Γεια σας gamers, τι κάνετε, πώς είστε? Μπορεί πολύ εσάς με την 21 εδώ για άλλη μια φορά και σήμερα, όπως βλέπετε εδώ, παίζουμε single player survival και θα το ονομάσω Μπουρμπουληθρό Planet κάτω παύλο 021. Αυτό εδώ, το κάτω παύλο 021, ναι, είναι από το παλιό μου name που ήταν αυτό. Αλλά δυστυχώς επειδή κάποιοι σερβερ δεν το έπαιρναν, αναγκάστηκα να το αλλάξω. Ναι. Λοιπόν, και τώρα επίσης αυτό το επεισόδιο δεν έχει τέτοιο. Έπρεπε να είχα πάρει achievement. Το πήρα τώρα. Δεν θα έχει τέτοιο ήχο. Γιατί είναι πρωί και όσοι δεν θέλουν να ακούγεται σε πολυκατοικία. Ούτε σε πολυκατοικία θέλω, ούτε στους γονείς μου τους ξυπνήσω. Οπότε μιλάω και σιγά. Γι' αυτό τι έκανα. Γι' αυτό. Δεν έχω κάτι και τέτοιο. Απλά δεν θέλω να ξυπνήσω γονείς και τέτοιο. Γιατί είναι 8 και 9 η ώρα το πρωί. 9 παρά 10 είναι. Οπότε καταλαβαίνετε. Έχω ξυπνήσει από τις 8 και παίζω. Οπότε το σπάμε λίγο ξυλαράκι. Με συγχωρείτε ένα λεπτό. Ναι. Άμα ξέρεις θα το κάνω παύση, τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε κλασικά ένα crafting table, sticks. Και κλασικά δεν θα τρέχω όπως πάντα για να χάνω hunger. Επειδή έτσι είναι οι προπαιδιά, απλά κάνω χαζομάρες, σαν και εμένα. Θα φτιάξω αυτό εδώ. Τώρα. Κάνω για κάποιο λόγο πολύ αργές κινήσεις, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, όλα sugarcanes, ζούγκλα! Πρώτη φορά πετυχαίνω σας πω ζούγκλα. Επίσης το έχω βάλει 1,8,9. Γιατί. Ωραίο είναι το μέρος αυτό, είναι σπηλιά. Λοιπόν, θα κάτσουμε. Παίρνουμε 3. Έχει μήπως εδώ σίδηρο. Οπότε δεν χρειαζόμαστε και ασπίδα. Ναι. Από εδώ είναι επίσης σπηλιά. Πρέπει τώρα να φτιάξουμε πέτρινα εργαλεία. Να φτιάξουμε 2 φούρνους. Και να μας περισσέψουν ακριβώς. Όχι ακριβώς. Ας κάψω λίγο ακόμη. Δεν βλάπτει. Κάνω μια άξινα παραπάνω. Επίσης, το επόμενο βιντεάκι μάλλον θα είναι με έναν φίλο μου. Καταρχάς θα ξεκινήσω
αυτή και άλλες δύο σειρές survival. Η μία θα είναι με δύο φίλους μου μάλλον, ή με έναν, και θα αρχίσω να παίζω και Minecraft, Skyward Hypixel, μαζί με έναν φίλο μου. Ήδη ο ένας είναι ο Barg, είναι ο ίδιος και η survival σειρά θα είναι και στο Skywars. Με αυτόν θα παίξω σίγουρα. Τώρα, Sid. Τώρα άλλο ένα φίλο μου θέλω. Άλλο εγώ δεν σκοτώνω. Έναν φίλος μου του πρότεινα, αλλά δεν ξέρω τι θα κάνει. Πρέπει να βρω οπωσδήποτε τέτοια γουρούνια, κάτι για φαΐ. Λάθος. Είμαι χαζός, το ξέρω. Μπροστά μου χωριό με τίγκα φαγητό. Πού θα βρω να φάω? Τι έκανα? Τουλάχιστον θέλω για να φτιάξω ένα ψωμί. Όχ. Γρήγορα να κλείσω τα σπίτια. Γιατί οι villagers που είναι μέσα θέλουν να ζήσουν. Εντάξει, δεν με νοιάζει, αυτός θα πεθάνει. Και αυτός επίσης. Πες μου ότι όλοι είναι απ' έξω. Όχι. Εντάξει. Και εσύ δεν με βολεύεις. Καλά, όσο περισσότερο είναι απ' έξω. Εδώ είναι. Παραδείγματος χάρη εδώ όμως δεν είναι. Villager ούτε εδώ. Μπες έλα από τα σπιτάκια. Εντάξει, δεν με νοιάζουν, όμως τους θέλω, έτσι. Ανέβα που σου λέω. Το ξέρω, τον σκότωσα, αλλά δεν έμεινε όμως. Τέλος πάντων, πρέπει να πάρω λίγο φαΐ. Δεν είναι και κακό αυτό που μας δίνει εκείνος. Αλλά είναι πολύ χαζός γιατί θα δώσει 21 που μπορεί να φτιάξει πολύ παραπάνω ψωμιά.
Λοιπόν, επειδή είμαι καλός άνθρωπος, δεν έχουν όμως πατάτες και τέτοια, έχουν μόνο seeds. Ναι. Πείτε με χαζό. Μόνο seeds παντός, όχι wheat. Ραπανάκι δεν έχουν γιατί είπα σε άλλη version. Ναι. Δεν θα τους τα κάνω κιόλα. Πατάτες όμως που το άρεσαν πολύ. Τους τις πάρω όλες, όπως και τα καρότα. Πρώτη βραδιά λοιπόν. Σε τίτσικο ένα normal, φοβάμαι. Έχει πει κανένας έτσι. Μπες. Μπες, έλα. Μπες γρήγορα. Νύχτωσε για τα καλά. Έλα, μπες. Και εγώ εδώ μαζί σας. Ακούω τους ήχους μόνο των ζόμπις και τρομάζω. Τουλάχιστον σχεδόν όλοι οι villagers είναι καλυμμένοι. Καντάκρι. Έσωσα τους τέτοιους. Ελάτε, είμαστε καλυμμένοι. Εύχομαι όμως και οι υπόλοιποι να είναι μια χαρά. Το εύχομαι. Και κάτω ζουμπάκι το τελείωσα. Τώρα το μόνο που εύχομαι, δεν σας κάνω καθόλου πλάκα παιδιά, είναι να μην υπάρχουν τίποτα οι άλλοι villagers. Δεν θα βάλω το κρεβάτι μου. Όχι, θα βάλω ένα διπλό τσέσκι. Και το πρωί θα βγω να κόψω ξύλο. Ένας χωρικός έγινε villager.
Οκ. Oh my gosh, πολύ Endermans viewers. Και κάπου εδώ θα τελειώσει το πρώτο μας βίντεο. Παρακαλώ κάντε ένα like, αν σας άρεσε το βίντεο φυσικά, ένα subscribe, γράψτε κάτι στα comments και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Προς το παρόν, γεια σας.